Αλλά αν δεν κάνω λάθος, μου φαίνεται πως κάπου σας έχω ξαναδεί. Και εγώ επίσης, κύριε μου, έχω την εντύπωση ότι κάπου σας έχω ξαναδεί. Μήπως κατά τύχη, κυρία μου, συναντηθήκαμε στο Μάντσεστερ? Δεν είναι καθόλου απίθανο. Εγώ, ξέρετε, μεγάλωσα στο Μάντσεστερ. Τι περίεργο θέμα. Κι εγώ επίσης, κυρία μου, μεγάλωσα στο Μάντσεστερ. Τι περίεργο. Αλήθεια. Τι περίεργο. Μόνο που εγώ πρέπει να σας πω, κυρία μου, πως έφυγα από το Μάντσεστερ. Περίπου πριν από 5 εβδομάδες. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Τι απίθανη σύμπτωση. Κι εγώ επίσης, κύριε μου, έφυγα από το Μάντσεστερ πριν από 5 εβδομάδες. Ταξίδεψα, κυρία μου, δεύτερη θέση. Φυσικά δεν υπάρχει πρώτη και δεύτερη θέση στην Αγγλία. Αλλά εγώ ταξιδεύω πάντοτε δεύτερη θέση. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Κι εγώ επίσης, κύριε μου, ταξιδεύω πάντοτε δεύτερη θέση. Τι περίεργο. Τι παράξενο, κυρία μου. Ίσως όταν συναντήκαμε στο ότι παμπέρασαμε τη δεύτερη θέση. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Και μάλιστα είναι πολύ πιθανό. Όμως δεν σας θυμάμαι. Καθόμουν, κυρία μου, στο διαφέρεσμα αριθμός 6. Βαγόνι αριθμός 8. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Και εγώ επίσης, κύριε μου, καθόμουν στο διαφέρεσμα 6, βαγόνι αριθμός 8. Τι περίεργο. Η θέση μου, αγαπητή μου κυρία, ήταν δίπλα από το παράθυρο και είχε τον αριθμό 3. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Και εμένα, αγαπητέ μου κύριε, η θέση μου ήταν δίπλα στο παράθυρο και είχε τον αριθμό 6. Συνεπώς βρισκόταν ακριβώς απέναντι τη δική σας. Για σκέψου θέλω. Ώστε, αγαπητή μου κυρία, καθόμασταν ο ένας απέναντι από τον άλλον, σίγουρα τότε εκεί θα συναντηθήκαμε. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Όμως, αγαπητέ μου κύριε, δεν θα θυμάμαι. Μα την πίστη μου, ούτε και εγώ τα θυμάμαι, αγαπητή μου κυρία. Αλλά είναι πολύ πιθανό να συναντηθήκαμε κάτω από αυτές τις συνθήκες. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Όμως δεν σας θυμάμαι. Ώστε, δεν είστε εσείς, αγαπητή μου κυρία, εκείνη η κυρία που με παρακάλεσε να της ανεβάσω τις βαλίτσες και λεωφόρο. Με ευχαρίστησε γενικά γι' αυτό και ύστερα μου έδωσε την άδεια για να καπνίσω. Μα ναι, αγαπητέ μου κύριε. Εγώ θα πρέπει να είμαι. Έχετε δίκιο. Τι περίεργο Θεό μου. Τι παράξενη σύμπτωση. Ίσως τότε, αγαπητή μου κυρία, συναντηθήκαμε ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Έχετε δίκιο. Όμως δεν σας θυμάμαι. Ούτε κι εγώ, κύριε. Από τότε που έφτασα στο Λονδίνο, μένω στην οδό Μπρόμφιλ. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Τι απίθανη σύμπτωση. Και εγώ επίσης, κύριε, από τότε που μετακόμισα στο Λονδίνο, μένω στην οδό Μπρόμφιλ. Τι περίεργο. Τι παράξενη σύμπτωση. Ίσως όταν αγαπητή μου κυρία, συναντηθήκαμε στην οδό Μπρόμφιλ. Δεν είναι καθόλου απίθανο. Και μάλιστα έχετε δίκιο. Όμως δεν σας θυμάμαι. Μένω, κυρία μου, στον αριθμό 19. Τι περίεργο, αγαπητέ μου κύριε. Και εγώ μένω στον αριθμό 19. Μα τότε δεν είναι έτσι. Μα τότε δεν είναι έτσι. Ίσως όταν συναντηθήκαμε σε αυτό το σπίτι, αγαπητή μου κυρία. Ναι, αγαπητέ μου κύριε, έχετε δίκιο. Όμως δεν σας θυμάμαι. Για μένα θυμάμαι, κυρία, μένω στο 5ο πάτωμα και έχει τον αριθμό 8. Τι περίεργο. Τι παράξενο, αγαπητέ μου κύριε. Και εμένα το διαμέρισμα μου είναι στο 5ο πάτωμα και έχει τον αριθμό 8. Τι περίεργο. Τι περίεργο. Τι περίεργο. Πρέπει να σας πω, αγαπητή μου κυρία, πως μέσα στην κρεβατοκαμάρα έχω ένα κρεβάτι. Το κρεβάτι μου έχει ένα πράσινο γάλημα. Το κρεβάτι και το πράσινο γάλημα βρίσκεται στο πάτο του μυαλό μου ανάμεσα στην βιβλιοθήκη και το έλεγα. Τι περίεργο. Τι παράξενο, αγαπητέ μου κύριε. Και εγώ στην κρεβατοκάμαρα μου έχω ένα κρεβάτι. Το κρεβάτι επάνω έχει ένα πράσινο γάλημα. Η κρεβατοκάμαρα με το κρεβάτι και το πράσινο γάλημα βρίσκονται στο τέλος του διαδρόμου ανάμεσα στην τουαλέτα και την τουλάπα. Τότε, αγαπητή μου κυρία, μένουμε στο ίδιο δωμάτιο και κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι. Ως εκ τούτου, ίσως να γνωριστήκαμε εκεί. Δεν είναι καθόλου πιθανό, αγαπητέ μου κύριε. Έχετε δίκιο. Εκεί γνωριστήκαμε. Έχω ένα κοριτσάκι, κυρία. Την κορούλα, μένει μαζί. Είναι 2 χρονών. Και έχει ένα μαθάκι κόκκινο και ένα μαθάκι άσπρο. Είναι εξάρθη. Και είναι πολύ χαριτωμένη, αγαπητή μου κυρία. Τη φωνάζω Αλίκη. Τι περίεργο. Τι παράξενο. Τι διαβολεμένη σύμπτωση, αγαπητέ μου κύριε. Και εγώ έχω μια κορούλα. Είναι πολύ νόστιμη. Έχει το ένα ματάκι κόκκινο και το άλλο ματάκι πράσινο. Άσπρο. Και τη φωνάζω κι εγώ Αλίκη. Τι περίεργο, τι παράξενο. Τι μυστήρια. Ίσως να είναι η ίδια, αγαπητή μου κυρία. Έχετε δίκιο, αγαπητέ μου κύριε. Η ίδια είναι. Μα τότε αν είναι έτσι, ασφαλώς, αγαπητή μου κυρία, είμαι ήδη γνωριστή. Και σίγουρα είσαι η γυναίκα μου. Και αισθάνομαι, σε ξαναβρήκα. Το αγάπη μου, είσαι εσύ.